Το ένα γλύφει το άλλο. Δεν πεις, χαϊδεύει. Φοβερό, είναι φοβερό. Πραγματικά φοβερό. Μεταξύ εκεί που έχει βάλει φάρμακο για τα αυτά, γιατί κλείψει το φάρμακο. Το έχει αγκαλιάσει και με το χέρι, άμα δεις. Εκεί που έχει βάλει το φάρμακο, μου πέταξε το. Πού στο Στο σβέρκο. Ναι, στο σβέρκο. Ρε, Επίτηδες το βάζει γιατί δεν μπορεί να το φτάσει. ρε βλάμενα. Να, άλλο. Τώρα φύγεται στο στόμα. Έχουμε κάτι. Αυτή τώρα ξέχασε το ραντεβού της μάλλον. Τώρα θα τσακωθούν. Τώρα θα τσακωθούν. Μου κάνει την καρύκλα που κύριε μου κάνει. Ναι, ναι. Να, κοίτα, κοίτα. Τώρα θα αρχίσουμε το τρελάτσο.